Είναι γεγονός ότι υπάρχουν διαφορές μεταξύ της Κομισιόν και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου ως προς το δημοσιονομικό κενό για την τριετία 2016-2018. Σας θυμίζω ότι ο στόχος που έχουμε υπογράψει στο μνημόνιο είναι σε βάθος τριετίας να φτάσει το πρωτογενές πλεόνασμα το 3,5% του ΑΕΠ. Γιατί 3,5%? Διότι αυτή είναι η τόκη που πληρώνουμε πάνω στο δημόσιο χρέος. Επομένως, για να σταματήσουμε να πληρώνουμε τους τόκους με δανεικά, πρέπει να τους πληρώνουμε με ίδιους πόρους. Ότι όταν μιλάμε για ελάφρυνση χρέους, δεν θα αλλάξει τίποτα μέχρι το 1922-23. Μέχρι το 2022, ναι. Μέχρι το 2022, ναι, δηλαδή να μην δημιουργούμε προσδοκίες ότι ξαφνικά θα ελαφρυνθεί το χρέος και θα γίνει κάποια έκρηξη επενδύσεων και ανάπτυξης. Απλώς δεν θα αλλάξει τίποτα μέχρι το 2022. Λοιπόν, αυτό το 3,5% δεν μπορεί να μειωθεί πάρα πολύ. Μπορεί να πάει 3,2, 3,3, αλλά αυτό δεν πρόκειται να αλλάξει κάτι. Είναι εφικτό εάν κόψουμε δαπάνες. Εάν συνέχεια ανεβάζουμε τη φορολογία, δεν είναι εφικτό. Διότι ήδη η φορολογία έχει ξεπεράσει τις δυνατότητες της οικονομίας, τις φοροδοτικές ικανότητες. Λοιπόν, στις δαπάνες πρέπει να σκύψουμε για να εξοικονομήσουμε αυτά τα χρήματα. Όσο τα κόκκινα δάνεια αυξάνονται, τόσο αυτό τρώει τα κεφάλαια των τραπεζών. Κανονικά έπρεπε να έχουμε λύσει το θέμα των κόκκινων δανείων πριν να γίνει ανακεφαλαιοποίηση. Ένας λόγος που η ανακεφαλαιοποίηση έγινε σε αυτές τις απίστευτα χαμηλές τιμές είναι ακριβώς επειδή υπήρχε βεβαιότητα για το πώς θα λυθεί το θέμα των κόκκινων δανείων. Δεν φταίνε οι θεσμοί για την καθυστέρηση. Εκεί δεν υπάρχει διαφωνία μεταξύ της Κομισιόν και του Ταμείου. Η καθυστέρηση είναι 100% ευθύνη της κυβέρνησης. Είναι απολύτως απαραίτητο να έρθουν επενδύσεις από το εξωτερικό. Στην Ελλάδα δεν υπάρχουν οι αποταμιεύσεις που απαιτούνται για να χρηματοδοτηθούν επενδύσεις. Εδώ όμως έχουμε μια κυβέρνηση που όχι απλώς δεν προσελκύει επενδύσεις, αλλά διώχνει και αυτές που υπάρχουν. Καταρχήν πρέπει να σας πω ότι είναι αναπόφευκτο να κοπούν οι συντάξεις. Οι συντάξεις καταρχήν δεν είναι ανταποδοτικές. Η συντριπτική πλειοψηφία των συνταξιούχων δεν έχει συνεισφέρει αρκετά για να πάρει τις συντάξεις που παίρνει σε σχετικά νεαρή ηλικία. Η πρόταση της κυβέρνησης που είναι να κοπούν οι συντάξεις από εδώ και πέρα, αλλά όχι αυτές που πληρώνονται σήμερα, είναι απαράδεκτη. Είναι εντελώς άδικη, διότι όλο το βάρος θα πέσει στην επόμενη γενιά των συνταξιούχων. Εγώ θα έσκυβα και θα έβλεπα ποιοι έχουν συνεισφέρει αρκετά για να παίρνουν τις συντάξεις που παίρνουν και ποιοι όχι. Και μπορώ να σας πω άμεσα ένα παράδειγμα, χωρίς να έχω κάνει λεπτομερείς υπολογισμούς. Οι συντάξεις της ΔΕΗ είναι υπερδιπλάσιες από αυτές του ΙΚΑ. Επιδοτούνται από τους φορολογούμενους με το ποσό των 600 εκατομμυρίων το χρόνο. Να έχουμε όμως υπόψη μας ότι δεν θα υπάρξει τέταρτο μνημόνιο. Πώς με μέτρα 1,5% του ΕΠ θα φτάσουμε πλεόνασμα 3,5% του ΕΠ? Άρα πώς δεν θα υπάρξει τέταρτο μνημόνιο? Δεν θα υπάρξει, διότι μας έχουν βαρεθεί. Είμαστε οι μόνοι που σερνόμαστε τόσα χρόνια. Μέχρι και η Κύπρος βγήκε από το μνημόνιο αυτό το μήνα, παρόλο που μπήκε στο μνημόνιο 3 χρόνια αργότερα από την Ελλάδα. Εμείς κάνουμε βήματα προς τα πίσω αυτή τη στιγμή. Είμαστε σε χειρότερη δημοσιονομική κατάσταση από ό,τι ήμασταν το 2014.